Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε σε αυτό το κουτί τι έτυχα χθες, επειδή δεν μπορούσα να το βάλω βίντεο, οπότε το γράφω σήμερα, θα κάνω σήμερα το βίντεο τι άνοιξα χθες. Πάμε να δούμε και πάμε να το ανοίξουμε παιδιά. Κάτσε, δεν ανοίγει. Καθίστε λίγο να το ανοίξω και θα ξεκινήσω πάλι. Τώρα που το ανοίξαμε μετά από 3 δευτερόλεπτα, μόλις το έκανα να το σταματήσει λίγο, ξεκινάμε με τις Limited Edition, με αυτό εδώ από την Αστέρα Τρίπολη. Συνεχίζουμε με όφι και ξεκινάνε οι απλές. Έχω Gold Keeper Cuesta, αυτόν από την Αστέρα Τρίπολη, έναν influencer εδώ, από Πανσεραϊκό τον αυτόν εδώ, Superstar τον εδώ από την Αστέρα, πολλές από την Αστέρα Τρίπολη έτυχα. Το τρόπεο, μου είπαν οι φίλοι μου ότι αυτό είναι λίγο σπάνιο, οπότε χαίρομαι λίγο. Εδώ Καμαρά, επειδή μου είπαν οι φίλοι μου ότι αυτό είναι σπάνιο και από τις ελληνικές δεν έχω τύχει και κάτι πολύ σπάνιο αυτό. Αυτόν εδώ, από την όφι, πάλι από την όφι, από τον όφι, μπερδεύτηκα παιδιά, συγγνώμη. Λεβαδιακό, Ζήνη, Παντολικό, Βόλο, αυτόν εδώ από το Παντολικό, Καλυθέα, εδώ τον Γκρόβ. Συνέχεια αυτόν εδώ το τερματοφύλακα τον βλέπω σε βιντεάκια να ανοίγουν κάτι τέτοια φακελάκια για να το τυχαίνουμε. Δεν είναι τόσο σπάνιος. Παντολικό Λουίς εδώ, αυτόν εδώ, Πετρόζο, από το Λεβαδιακό, αυτόν εδώ, αυτόν από το Ρώα, από το Πανατολικό, αυτόν εδώ, και είμαστε στις τελευταίες δύο κάρτες, αυτόν εδώ από την Αστέρα και ο τελευταίος ο Ντεσπόντοφ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο παιδιά, άντε γεια.